Καλησπέρα μαγκείς, Skyward εδώ. Και σήμερα παίζουμε στο YouTubeland SMP. Ναι, YouTubeland SMP, μπήκαμε τελικά. Και ναι, είμαι αρκετά χαρούμενος και ευτυχισμένος, γιατί πάντα θέλω να μπω σε έναν SMP. Και αυτός ο SMP είναι ό,τι πρέπει από ό,τι φαίνεται. Για να το τσεκάρουμε. What the f... Για να τσεκάρουμε αυτό το μηχάνημα, γιατί από ό,τι είχα δει από τα βίντεο των παιδιών, έτσι κάπως έτσι δουλεύει. Μισό. Δεν κατάλαβα πως δουλεύει, δεν πειράζει, θα το τσεκάρω. Και ναι, λοιπόν, αυτό είναι το spawn του YouTube SMP. Αυτό το συντριβάνι τώρα το είδα. Είναι αρκετά όμορφο. Αυτό πρώτη φορά το βρήκα. Το δικαστήριο νομίζω, Ναι, δικαστήριο του YouTubeland. Και να, ο μάρτυρας. Και εδώ πέρα δικάζουμε άτομα. Δεν ξέρω με ποια λογική το έχουν κάνει τα παιδιά. Αλλά για να δικαστήριο σε ένα SMP θα είναι χρήσιμο. Λοιπόν, αυτές τις πρώτες ύλες που βλέπετε με τις έδωσε ο GRG Marcos, owner του server, και θα τον ευχαριστήσω. Αυτό είναι το spawn με τις υπάρχουσες φάρμες, με τα κουτόπουλα που στακαρίστηκα, το συντριβάνι, το μονοπάτι με τα lily pads, το enchant 30 level, σωστά. Ναι, smite IV, Starbreeze 2, Fire Septena. Δεν πειράζει, άστο. Λοιπόν, και ναι, όπως είπα, μπήκα YouTubeland SMP. Όλα τα παιδιά είναι πολύ ωραία, πολύ συμπαθητικοί. Με υποδέχτηκαν καθώς πρέπει. Και επίσης άδικα τους χιτάρατε και δεν με ενδιαφέρει. Ας με χιτάρει και όλος ο κόσμος, εγώ θα μείνω στο YouTubeland. Είναι τιμή μου που μπήκα. Και θα συνεργάζομαι από εδώ και πέρα με καλούς YouTubers όπως τα παιδιά. Αυτό είναι το σπίτι του Νίκου Φανταστικού. Οπα, αυτό πρώτη φορά το βλέπω. Και ναι, παρεπτόντως, κανένα project θα κάνει, ελπίζω να μην έκανε καμιά κοτσανάρα. Furnace Room. Δεν θα το καινούργιο το βίντεο. Και ελπίζω να μην είναι spoiler κάτι. Άμα spoiler, συγγνώμη. Ειλικρινά συγγνώμη. Τέλος πάντων, επίσης, αυτό το βίντεο το κάνω λίγα λεπτά μόλις γύρισα από τη σκήνωση. Οπότε ναι, και μόλις γύρισα από την κατασκήνωση έκανα αίτηση στο YouTubeland που είδα το βίντεο του Μάρκου και μπαμ, με έβαλα YouTubeland. Εντάξει, μικρόφωνο καινούργιο δεν το πήρα ακόμα. Αγαπάω. Το σπίτι του φτιάχτηκε από τον αγαπητό GRG Μάρκο. Το φίλο του, ναι. Ευχαριστείτε τον GRG Μάρκο. Ωραία. Και ναι, όπως είπα, γύρισα από την κατασκήνωση, οπότε ξεκινάμε το active. Κανονικότητα, ωρε farmers. Πάγωσε και το νερό εκεί πέρα, ναι. Κάτσε να το σπάσω. Παραλίγο να κάνω βλακεία. Ας τα ευχαριστούμε. Ελπίζω Νίκο να μην σε πειράζει άμα βλέπεις το βίντεο. Άμα το βλέπεις, δεν έχω ιδέα, μπορεί να το βλέπει, μπορεί και όχι, δεν ξέρω. Και ναι, γυρνάμε πίσω στο active. Μαζί με τα παιδιά κάνουμε diversity και διάφορα άλλα με τον Bubblegum και τον GR Stelio. Επίσης θέλω να δημοσιεύσω ότι ο GR Stelio παράτησε το κανάλι του και άρχισε ένα καινούριο με banner FX, GR Stelio's Avatar Banner FX, κάπως έτσι λέγεται. Και κάνει logos, banners που τα πέτυχε, μπορώ να πω. Θα το βάλω στο προτινόμενα κανάλια και θα βγάλω λογικά το Stelio's GR. Και ναι, αυτά. Τώρα, πού θα μείνω? Αυτό είναι αρκετά όμορφο. Τέλος πάντων, πού θα μείνω, αυτό είναι ένα τεράστιο ερώτημα. Έλα εδώ, γιατί το ρίξα, δεν ξέρω. Και ναι, είμαι ευτυχισμένος αρκετά για τον εαυτό μου που κατάφερα να μπω σε έναν... Βασικά όχι για τον εαυτό μου, είμαι γενικώς ευτυχισμένος που κατάφερα να μπω σε έναν κανονικό SMP. Ένα normal, γιατί από ό,τι καταλάβατε οι προηγούμενοι που είχα μπει, όχι, κάποιος ήταν χύμα, κάποιοι δεν μου άρεξαν το μάτι κτλ. Οπότε εντάξει. Λοιπόν, να φύγουμε γιατί κάνει φασάρε το ζόμπι. Και όπως είπα, οι προηγούμενες EP που μπήκα δεν ήταν τόσο οργανωμένοι, να το πω. Δεν θέλω να προσβάλλω κανέναν. Αυτό είναι το σπίτι του Μάρκου, ouch. Και αυτή είναι η καινούργια του βάση.
εδώ κάτω. Κάτσω απάνω εδώ γιατί δεν πρόλαβα να δω το βίντεο. Και αυτά. Τι άλλο έχω να σας πω? Όπα. Πάμε από εδώ πέρα, νομίζω είναι. Όχι, τέλος πάντων δεν πειράζει, θα το δω αργότερα. Όταν off camera. Και ναι. Επίσης ευχαριστώ για τους 65 subs. Φτάσαμε τους 65. Εντάξει. Δηλαδή είχα μια εβδομάδα να μπω στο PC και ανεβήκαμε, από τους 61 πήγαμε στους 65. Δεν είναι μεγάλη πρόοδος, δηλαδή 5 subscribers, αλλά εντάξει, κάτι κάνει. Και ναι, αυτά. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να είμαι τόσο active στο YouTube μαζί με το καινούργιο μικρόφωνο. Δεν πήρα το μικρόφωνο, θα πάρω σε λίγες μέρες λογικά. Λογικά δεν είμαι σίγουρος. Αλλά πάντως αυτό το βίντεο δεν το διαγράφω από το YouTube, ας έχω και το χάλια μικρόφωνο. Δεν θα το διαγράψω. Και ναι. Και θα προσπαθήσω να είμαι αρκετά active, ώστε να μην με βγάλω από το YouTube. Γιατί πάντα θέλω να μπω σε έναν σοβαρό SP και αυτό είναι ότι πρέπει, πιστεύω. Τέλος πάντων, τώρα θα κόψουμε λίγο ξύλο και θα μαζέψουμε τις πρώτες ύλες. Και δεν έχω τίποτα συγκεκριμένο topic, απλά ότι σας λέω ότι γύρισα, επιστρέφω στο active. Λογικά σε λίγες μέρες θα πάρω καινούργιο μικρόφωνο, δεν έχω ιδέα τι θα κάνω. Δεν ξέρω. Λογικά θα πάρω, αλλά δεν έχω ιδέα βασικά τι θα κάνω, αλλά το πιο λογικό είναι ότι θα πάρω. Είναι 80% πιθανότητες να πάρω μικρόφωνο. Ίσως και 50%, δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, τώρα ένα με τεράστιο ερώτημα είναι πού θα μείνω. Ας πάρω και Bridgewood, μήπως μου έρθει μια ιδέα για design, αλλά και δεν νομίζω, αλλά ας πάρω. Και ναι. Επίσης τώρα μέσα στο server είναι ο Spamwolf και ο Mr. Greek Gamer που είναι ο Κώστας Blue Lion. Και αυτά, δεν έχω τίποτα άλλο συγκεκριμένο topic να πω, όπως είπα. Τώρα μετά από αυτό το βίντεο θα ανεβεί το Diversity, το Trivial, γιατί τα υπόλοιπα παιδιά τον έβασαν. Και επίσης θα σας κάνω κάτι spoil για το κανάλι μου. Πριν πάω στην κατασκήνωση, την μέρα που πάω κατασκήνωση, αποφάσισα να ασχοληθώ με τα animation intro. Δεν ξέρω πόσο καλά θα είναι άμα βγουνε, τι θα στο καλό θα κάνω. Αλλά θα δοκιμάσω λίγο έτσι να κάνω ένα για εμένα στον εαυτό μου. Και λογικά μπορεί άμα δω τι μου άρεσε και το πετύχω όπως το φαντάζομαι, και δω τι μου άρεσε πραγματικά, τότε θα ασχοληθώ με τα intros και θα ανοίξω και shop λογικά. Και πω μουσική. Σκάσε. Και βγήκε και ο Spamwolf. Θα βγει και ο άλλο και ο Κώστας. Όχι, nice. Δεν πειράζει. Τώρα θέλω να πάω να βρω. Όπα. Θέλω να πάω να βρω ένα μέρος για να φτιάξω το προσωρινό μου καταφύγιο. Όχι προσωρινό, θα φτιάξω το καταφύγιο μου. Απλά δεν ξέρω πού. Θέλω να είναι κοντά στο spawn, αλλά να πήγε εδώ πέρα είναι του Μάρκου. Οπότε πες άμα πάρω αυτό το δρόμο. Βασικά φανταζόμουν να το κάνω σε ένα βουνό, σε φάση μοναστήρι εκεί πέρα, να κρεμιέται πάνω από τους βράχους και να νομίζω ότι θα πέσει, αλλά τελικά δεν πέφτει. Τέτοια φάση. Τι είναι εκεί πέρα. Πάμε να δούμε και λογικά. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω που θα το χτίσω, δεν ξέρω καθόλου το map. Δεν παρακολουθώ λίγο αρκετότσικε. Παρακολουθώ λίγο YouTube ως μέτρια. Αλλά δεν ξέρω, δεν έχω δείξει στα παιδιά το map. Και είναι πια να το δείξω κι εγώ λίγο. Και επίσης ανοίξαν αιτήσεις στο YouTube. Έκανα εγώ αίτηση και μόλις έκανα μετά από 5 λεπτά με βάλαν. Και αυτό είναι το ωραίο, πολύ μου άρεσε. Και δεν να το κάνω εδώ πέρα. Να δω λίγο εκεί πέρα πως η περιοχή αυτή είναι εγκαταλειμμένη. Βλέπω εκεί πέρα κάτι τεράστιες φάρμες, δεν θέλω να δω ποιανού είναι. Δεν έχω ιδέα ποιανού είναι. Πάω να τσεκάρω.
Και όπα, κάνα project θα είναι. Ωραίο φαίνεται. Ωραίο. Λες να χτίσω εκεί πέρα, αν και είμαι κοντά σε άτομο και θέλω να είμαι λίγο απομακρυσμένα από, όχι τους άλλους. Γενικώς θέλω να είμαι λίγο απομακρυσμένα, αλλά να είμαι ταυτόχρονα και κοντά στο spawn. Οπότε θα πάμε από την πίσω μεριά του Μάρκου, του σπιτιού του Μάρκου. Από εκεί πέρα χτίσω Bubblegum, εκεί πέρα τύπος δεν ξέρω ποιος είναι. Και ναι, θα πάω από τη μεριά πίσω από του Μάρκου και μπήκε και ο Spamwolf. Θα το γράψω γιατί είμαστε από Νικόλ. Κάνεις rec, ναι. Όπα. Ναι. Δεν ξέρω γιατί είχα ανοιχτά τα κάψη και γιατί ζέστηκα τόσο. Και ναι, άμα ακούτε λίγο background δεν πειράζει. Τώρα για το wait. Ναι, ο κύριος Blue Lion λέει γεια σε εσάς. Και δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Ό,τι είπα. Τώρα αυτό για τα animation intro δεν είναι σίγουρο. Άμα ασχοληθώ λίγο και δω ότι τα αποτελέσματα που κάνω είναι ωραία, τότε ναι, θα ασχοληθώ επαγγελματικά. Θα ανοίξω shop και μπορεί να, άμα είστε φίλοι μου ή θα σας κάνω δωρεάν, βασικά για 10 άτομα που βλέπετε αυτό το βίντεο. Δεν πειράζει. Έχει δίκιο. Έχεις δίκιο. Εντάξει. Αργούν λίγο να ανεβούν τα views, αλλά εντάξει, ανεβαίνουν. Εντάξει, μωρέ. Εντάξει. Μπορεί να, άμα δω ότι κάνω ωραία βίντεο και intro και αντάξια, τότε γιατί όχι να μην το ασχοληθώ επαγγελματικά, και άμα είστε συνέχισε έβρε το βίντεο σε τρολάρω. Αυτό κάνω. Τέλος πάντων. Τέτοιο. Νυχτώνει. Κομπλέ. Και με το κουμπλέ εννοώ το αντίθετο κουμπλέ. Και δεν ξέρω πού να χτίσω, δεν έχω ιδέα. Είχα μια ιδέα αυτό με τα βουνά, αλλά πού να βρω τώρα βουνό. Εκεί πέρα κοντά στο σπίτι του Μάρκου είχε ένα βουνό. Να χτίσω εκεί, δεν έχω ιδέα. Αυτό γιατί έχουν σχηματίσει το Ταύρος. Δεν ξέρω. Λοιπόν, θα πάμε να χτίσουμε. Εκεί πέρα είναι του Μάρκου νομίζω. Μισό το τσεκάρω. Ναι, εκεί πέρα είναι. Οπότε θα χτίσουμε κάπου εδώ. Αν και έχει εγκαταλειμμένη περιοχή, οπότε θα πάμε λίγο πιο πέρα. Θα δω ένα. Όπα. Εδώ πέρα έχει τόρτσι ίδια. Μια πλαγιά θέλω, μια τέτοια απότομη πλαγιά, μια ευθεία θέλω, μια κάθετη σαν φέτα. Τώρα όμως δεν ξέρω αν ενοχλώ, γιατί μπορεί ένας να έχει προγραμματίσει όλο το βουνό να το κάνει και ένα project. Και γενικώς με έπιασαν απροετοίμαστο το YouTube Blenders. Δηλαδή δεν ξέρω τι να κάνω στο server. Και ναι, έκανα μια μικρή ξενάγηση. Εκεί πέρα τέρμα κάτω, και εκεί πέρα προς το σπάνω άμα πάτε θα βρείτε το σπίτι του Snoop Dogg, του Craig και του Bubblegum κάπου κατά εκεί. Και ναι, λοιπόν δεν βρήκαμε αυτό. Λογικά εδώ πέρα στην άκρη θα χτίσω, αλλά δεν θα χτίσω τώρα, θα κάνω στο επόμενο βίντεο. Ή μπορεί να το έχω χτίσει στο επόμενο βίντεο και να κάνω design, λογικά αυτό θα γίνει. Τέλος πάντων, λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like, subscribe στο κανάλι για να θέλετε να το υποστηρίξετε. Και αυτά. Κάντε κανένα like για την καινούργια σειρά στο YouTube Land που μπήκα. Και ναι, αυτά. Μέχρι τότε στο επόμενο βίντεο τα λέμε. Γεια σας.